Good morning, guys. Good morning. Morning. Okay, guys, let's go. Open the book in page 16, please. Are we okay? Yes. Yes. Okay. Vangelis, read. Please install this product by adults. Vangelis, tell me. Verb or subject, object. Local traditional drinks. Who have done the exercises? Pick me. Okay, man. Yes. I don't have book. Μπορώ να πω τουαλέτα. Για παρέα έλα. In English, please. Can I go to the VC? To the sea? VC. VC. No. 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 For What example. is mean animal? Animal is you. In this phase, you cannot come out. Out. Να πάω κι εγώ έξω. In English, please. Can I go out? With apathy. You go out. Άτε διούν ου πάνει της σοφός ον ο επιμηθεύς έλαβεν αυτόν καταναλώσας τας δυνάμεις εις τα άλογα. Λοιπόν δι ακόσμητον έτι αυτό ειν το άνθρωπον γένος και υπόρει ότι χρήσετο. Ποτέ θα κάνει ξαστεριά. Έλα δώσου δείξω πως θα κάνει. Για έλα. Έμπαινε. Έλα. Είναι κουφιό. Δεν θα να μάθεις. Είναι μπαμπού. Δεν είναι μπαμπού, Έλα και εσύ. Εσύ θα το δεις. Θα είναι χειρότερο. Έλα. Θα το φας, έλα. Τι να μην σαν Θα φας περισσότερες εσύ. αυτοκτυπιέται. Πάρε δυο αποβολές εσύ για πόνους. Είσαι να πας τρεις επειδή δεν ήρθε, να μάθεις. Κάνε μάθημα. Πού το βρήκαμε ρε. Πάρε, σφαίρα μπροστά σου είναι. Έλα εδώ ρε. Σε αυτό το στάδιο δεν θεωρείται ότι υπάρχει πρόοδος στη γνώση και στην κοινωνική ζωή. Στο μεταφυσικό στάδιο, στη θέση των υπερφυσικών δυνάμεων, στην εξήγηση των αιτιών και των σκοπών που καταλάβανουν αφηρημένες δυνάμεις όπως η φύση και η θέληση του λαού. Τώρα βέβαια ούτε με υπερφυσική ούτε με τίποτα δεν μπορούμε να εξηγήσουμε το τι διαβάζετε. Ο Μαλινόφσκι έδωσε έμφαση στη σημασία της πρωτόγονης οικονομίας. Ποιος είναι ο Μαλινόφσκι? Θα μάθεις παρακάτω. Θεωρώντας ότι στη ζωή του ανθρώπου εντοπίζεται μια υλική βάση η οποία οφείλεται στην ανάγκη τροφής, θαλπορής και προστασίας. Δεν περιορίστηκε όμως μόνο στην απλή περιγραφή της διαδικασίας των οικονομικής φύσεων. Κύριε Στεκάβλα. Κύριε Καφεδάκη, θέλετε? Καλημέρα κοπέλια. Τι τα κάνουμε? Καλά. Εγώ καλά παιδιά. Είχα πάει χθες στις ελιές, στις μισακές, μαγόξαμε. Δεν είχε πολύ λάθη. Τι να κάνουμε τώρα, δεν πειράζει. Έτσι ρε το πάθαμε. Αν θέλετε βοήθεια εδώ είμαι. Όχι, είσαι λάθος. Εντάξει, εσείς τρώγετε τώρα στο διάβασμα. Ότσεϊ. Οτσέι. Ναι. Οτσέι. Εσείς πώς είστε καλά? Πάντα καλά. Καλά κύριε. Χθες πήραμε τις τελειές. Ντάλα πήγατε σε λιέτ, ντάλα. Ντάλα είσαι κύριε, αλλά εντάξει καλιά που τον έκανε ψόφα καλιά. Εγώ στα ΟΖΑ πήγα. Σαουζάν. Και πώς πήγε, βγάλετε γάλα. Το κυνηγούσαν μόνο. Ποιος βαριέται από εδώ μέσα, ποιος βαριέται? Κύριε, βαριούμε. Έλα, θα σου αναθέσω εγώ μια καλλιταριά. Μη μιλείτε! Ω κύριε. Μαλάκα πώς πήγαινε στο πάνω. Εμένα. Όχι. Ω γάμο του. Μη λαλείτε γάμο την τρέλα. Μη λαλείτε γάμο την τρέλα. Ω κύριε. Τι παιδί μου, Η Ελένη κάτι... τι είπε, δεν το έχει μάθει. Ωραίες είσαι λίγα. Όχι κύριε!
Όχι, πήγαινε. Γλάκα με γρήγορα, γλάκα με την τρέλα μου. Βαριούμαι κύριε. Έχει κατσάσει μωρέ, έχει κατσάσει. Κύριε, τι σημαίνει αυτό? Δίνει το κατσάω, κατσέ. Εντάξει, τώρα... Τι σημαίνει κατσέ, κατσέ. Κατσέ σημαίνει. Κάτι, ναι. Έχουν πάρει μπλούκος, αλλά δεν μ' άρεσε. Γιατί ρε. Είχε χαβαλή και αυτό, μπορείς να το κάνεις έτσι ρε. Στο μεταφυσικό στάδιο, τη θέση των επιφυσικών δυνάμεων στην εξήγηση των αιτιών και των σκοπών καταλαμβάνουν αφηρημένες δυνάμεις όπως η ρύθμιση και η θέληση του Θεού. Ξέρεις με το μόνο σου ή θα σε κάτσω. Θα κάτσω. Την κατσίσαμε. Από εκεί βγαίνει το κάτσε. Good morning guys. Good morning. How are you? Good. Wife good, husband, sons good. Okay. Open page 16 please. Τι άδεισε τώρα. Άλλη σελίδες με αυτό. I have two balls and I play the one. How much balls I play? In English λέει ρε μαλάκα. Φύσα.